Είναι ευρύτερα διαδεδομένη αντίληψη ότι δεν υπάρχει θεραπεία για τα ρευματολογικά νοσήματα. Αυτή η αντίληψη είναι αβάσιμη και λανθασμένη, γιατί σήμερα είναι δυνατή η αποτελεσματική αντιμετώπιση αυτών των νοσημάτων. Η βασική όμως προϋπόθεση είναι η έγκαιρη διάγνωση του νοσήματος, αλλά και η πρώιμη αντιμετώπιση από τον θεράποντα πάντα ρευματολόγο. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει σημαντικές πρόοδοι όσον αφορά τις γνώσεις των παθογενετικών μηχανισμών αυτών των νοσημάτων, αλλά και μεγάλη ταυτόχρονη ανάπτυξη της βιοτεχνολογίας. Έτσι, για τα αυτοάνωσα νοσήματα όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, η ψωριασική αρθρίτιδα, η αγγυλοποιητική σπονδυλίτιδα, ο συστηματικός ερυθματώδης λύκος, η αγκύλιδας, αλλά και άλλα νοσήματα, αναπτύξαν νέες θεραπευτικές εισαγωγές. Μεγάλη επανάσταση έγινε πριν από 20 με 25 χρόνια με την ταυτόχρονη ανακάλυψη και χρήση των βιολογικών παραγόντων. Σήμερα έχουμε στη διάθεσή μας και νέα φάρμακα και όλα αυτά μαζί στοχεύουν σε συγκεκριμένα σημεία του νοσοποιητικού συστήματος, αναστέλλοντας ή τροποποιώντας τη λειτουργία πολλών ουσιών και κυττάρων του οργανισμού που εκπλέκονται άμεσα ή έμεσα στην φλεγμονή. Στη διάθεσή μας υπάρχουν φάρμακα πλέον σε διάφορες μορφές, είτε για ενδοφλέβεια χορήγηση σε νοσοκομιακό περιβάλλον, ή για υποδόρια χορήγηση από τον ίδιο τον ασθενή, ή και σε μορφή χαπιών για να παίρνει ασθενής το φάρμακο από το στόμα και πάντα σεβόμενοι και την θέληση του ασθενούς. Επομένως, θα λέγαμε ότι στη φαρέτρα του ρευματολόγου τη σημερινή εποχή υπάρχουν πάρα πολλά φάρμακα τέτοια ώστε να μπορούν να αντιμετωπίσουν πολλά από τα αυτοάνωσα νοσήματα και με αποτέλεσμα τη βελτίωση και τη λειτουργικότητα των ασθενών μας.